very, very happy to be in Palestine. Την ανησυχία του για την κλιμάκωση της βίας, αλλά και της ενεργής στήριξης της Ελλάδας στη λύση των δύο κρατών στο Παλαιστινιακό, εξέφρασε ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας από τη Ραμάλα, όπου πριν από τη συνάντησή του με τον πρόεδρο της Παλαιστινιακής Αρχής Μαχμούντ Αμπάς, κατέθεσε στεφάνι στο μαυσολείο του Γιάσερ Αραφάτ. Greece has supported and will actively support in the framework of the United Nations, European Union and other international fora the need for a two-state solution in the Palestine issue. And with a viable sovereign Palestinian state at 1967 borders with East Jerusalem as its capital. And I would like to be clear that our position on the Palestinian issue is a principled one, independent from the development of our bilateral relations with Israel that I had the opportunity to discuss yesterday with the Israeli leadership. Ο κύριος Αμπάς υποδέχθηκε σε επίσημη τελετή τον Έλληνα Πρωθυπουργό και κατά τη διάρκεια των συνομιλιών ευχαρίστησε την Ελλάδα για τη στήριξη που προσφέρει στον Παλαιστινιακό λαό και δεν έκρυψε την απογοήτευσή του για την έλλειψη πρόοδου στο Παλαιστινιακό, αλλά και για την πολιτική επικισμών και καταστολής που υιοθετεί το Ισραήλ. ينهي الاحتلال الإسرائيلي لأرض دولة فلسطين وفق حل الدولتين وعلى أساس حدود 67 وقرارات الشرعية الدولية وضمن سقف زمني محدد. Ο κύριος Αμπάς θα επισκεφθεί την Ελλάδα στις 21-22 Δεκεμβρίου, όπου σύμφωνα με πληροφορίες δεν αποκλείεται να έχει εγκριθεί και από τη Βουλή ψήφισμα για την αναγνώριση Παλαιστινιακού κράτους. Οι διμερείς σχέσεις και η εξέλιξη στην περιοχή βρέθηκαν στο επίκεντρο της συνάντησης του κ. Τσίπρα με τον Ισραηλινό πρόεδρο Ρούβεν Ρίβλιν, ο οποίος έδειξε να είναι καλά ενημερωμένος για τις πολιτικές εξέλιξεις στην Ελλάδα. Είστε πλέον το κλασικό παράδειγμα του ηγέτη ο οποίος γεφυρώνει αυτές τις αντιθέσεις, αυτές τις αντιφάσεις μεταξύ του θέλω και του πρέπει. So let me shake your hand as a Democrat. Thank you so very much. Εμείς στην Ελλάδα κατά την πρόσφατη περίοδο της κρίσης εμπιστευθήκαμε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα σε δύο πολύ δύσκολες στιγμές τη βούληση του λαού μας. Και τις δύο φορές κράτησε μια στάση ευθύνης κόντρα σε αυτό το οποίο θα πίστευαν πολλοί ή κόντρα σε αυτό το οποίο έβγαζαν οι δημοσκοπήσεις. Άρα μάλλον το λάθος των σύγχρονων ηγετών και ηγεσιών είναι ότι εμπιστεύονται περισσότερο από όσο πρέπει τις δημοσκοπήσεις και λιγότερο απευθείας τους λαούς τους. Ολοκληρώνοντας την επίσκεψή του στο Ισραήλ, ο κύριος Τσίπρας συναντήθηκε με τον Πατριάρχη Ιερουσαλήμου Θεόφιλο, ο οποίος του απένιμε το μεγαλόστρωμα του Παναγίου Τάφου. Η επίσκεψή σας στο κράτος του Ισραήλ, αλλά και το κράτος της Παλαιστίνης, κατά την τρέχουσαν εμπερίστατον πολιτική κατάσταση, κατά την οποία σκληρώς δοκιμάζονται οι λαοί της περιοχής της Μέσης Ανατολής και μάλιστα οι υπό μαρτυρικών διωγμών τελούντες χριστιανοί, ενέχει ιδιαίτερα σημασία. Η ελληνική κυβέρνηση, η ελληνική πολιτεία στηρίζει το έργο του Πατριαρχείου και βεβαίως να σας διαβεβαιώσω ότι θα συνεχίσουμε την προσπάθεια να όχι μόνο να στηρίζουμε το έργο σας αλλά στο πλαίσιο του δυνατού, καθότι γνωρίζετε ότι η πατρίδα μας περνάει μια μεγάλη κρίση και είμαι αισιόδοξος ότι σιγά σιγά αρχίζουμε να βγαίνουμε από αυτήν την κρίση που μας μαστίζει τα τελευταία 5 χρόνια. Πιστεύω ότι τα πιο δύσκολα είναι πίσω μας, πρέπει με αισιοδοξία να προχωρήσουμε μπροστά. Ωστόσο, παρά την κρίση, θα στηρίξουμε τις προσπάθειες για την ανάδειξη των μνημείων που ανήκουν μεν στο Πατριαρχείο, αλλά στην πραγματικότητα ανήκουν σε ολόκληρη την Οικουμένη.
Αμέσως μετά η ελληνική αποστολή, συνοδευόμενη τον Πατριάρχη και μέλη της Συνόδου, μετέβη στο Ναό της Ανάστασης, όπου ο Πρωθυπουργός και ο Πατριάρχης εισήλθαν στον Πανάγιο Τάφο, ενώ υπήρξε και ενημέρωση για τα σημαντικά έργα αναστήλωσης και συντήρησης που είναι σε εξέλιξη.